εμείς είμαστε διαδεθειμένοι, αν λήξει κάποια στιγμή απεργία, να δουλέψουμε περισσότερο, ακόμα κλείνοντας και τα γιατρία μας, για να κάνουμε επιτροπές, να τελειώσουμε τα περιστατικά αυτά τα οποία έχουν φύγει τώρα με την απεργία. Από εκεί πέρα όμως τους θέλουμε μαζί μας, διότι εμείς είμαστε κοντά τους και όχι το κράτος. Γιατί το κράτος αυτή τη στιγμή δεν σκέφτεται ότι αυτοί σαλτάρουν οι επιτροπές και συνεχίζει να είναι αδιάλακτος ο Υπουργός. Δεν συνεννοιέται ο ένας Υπουργός με τον άλλο Υπουργό, γιατί εδώ πέρα είναι στα ΚΕΠΑ, είναι και ο Υπουργός Εργασίας. Δεν είναι μόνο ο Υπουργός Υγείας. Στο ΚΕΠΑ είχαμε έτσι κι αλλιώς ένα μόνιμο πρόβλημα. Μόνιμο πρόβλημα το οποίο δεν λυνόταν γιατί δεν θέλουν να το λύσουν. Το είχαμε συζητήσει επανειλημμένως, έχουμε ζητήσει, εγώ προσωπικά έχω μιλήσει κατά επανάληψη και στο Υπουργείο Εργασίας και στο Υπουργείο Υγείας και έχω ζητήσει να μειωθούν τα κέντρα πανελλαδικά και κυρίως στην Αθήνα. Δηλαδή δεν μπορεί στην Αθήνα να υπάρχουν 11 κέντρα συν την Ελευσίνα 12 που γίνονται πολλές αναπομπές διότι είναι αμυγείς οι επιτροπές και περνάνε, ας πούμε, δηλαδή ένας ασθενής έχει 2-3 παθείς. Οπότε οι γιατροί κάνουν προσφυγή σε άλλη επιτροπή. Αυτά λοιπόν θα λυνόταν αν γινόταν όλες οι επιτροπές σε ένα μέρος, παραδείγματος χάρη την πυραιός 181, θα λυνόταν το πρόβλημα γιατί θα υπήρχαν οι σύμβουλοι που θα μπορούσαν να το τελειώσουν το περιστατικό. Τα έχουμε πει επανειλημμένως, 2 χρόνια λειτουργούν τα ΚΕΠΑ, 2 χρόνια το λέμε.